Λοιπόν, κάνω ένα τεστ πρώτο βίντεο για ελληνικές δημοσκοπήσεις και θα σας δείξω τα αποτελέσματα όπως τα βλέπω και όπως το δείχνει η δημοσκοπήσεις για τον Ιανουάριο. Εδώ είναι το graphical summary, δηλαδή το διάγραμμα με το πώς πάει κάθε κόμμα. Η Νέα Δημοκρατία έχει πέσει με λίγο και τώρα έχει σταθεροποιηθεί. Το Πασόκ έχει πέσει, ο Βελόπουλος και το Κουκού έχει μείνει στα ίσα, το ΣΥΡΙΖΑ ανεβαίνει, η Φωνή Λογικής ανεβαίνει και αυτή, η Πλεύση Ελευθερίας ανεβαίνει, ο Κασελάκης κατεβαίνει, η Νίκη κατεβαίνει, το ΜΕΡΑ25 σταθερά και η Νέα Αριστερά και οι Σπαρτιάτες πέφτουν. Τι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις του Ιανουαρίου? Η Νέα Δημοκρατία είναι σταθερά στο 30%, μόνο στη δημοσκόπηση του MRB Open που έγινε τυχαίως νομίζω και διαμαρτυρίας δεν έχω οξυγόνο, η Νέα Δημοκρατία έχει πέσει κι άλλο. Τι άλλο μπορούμε να δούμε? Πως η Κωνσταντοπούλου ανεβαίνει σε ραγδαία νούμερα, όπως και ο Βελόπουλος και η Φωνή Λογικής. Για παράδειγμα, σε ένα ωραίο site που έχω βρει και θα το αφήσω στην περιγραφή, που λέγεται δημοσκοπήσεις.gr, δείχνει κάθε κόμμα πώς εξελίσσεται και θα το πούμε για όλα τα κόμματα. Η Νέα Δημοκρατία έχει αρχίσει να είναι σε ένα σταθερό σημείο που να ανεβαίνει σταθερά αλλά σιγανά, και από τις ευρωεκλογές έχει πάρει μια 1,5 μονάδα και από τις εκλογές έχει χάσει 11 μονάδες. Το Πασόκ έχει αρχίσει να πέφτει και πιστεύω το Φεβρουάριο θα αρχίσει να πέφτει ακόμα πιο ραγδαία. Δηλαδή πιστεύω στο Φεβρουάριο και στην αναγωγή θα είναι στο 16 μήπως και 15%. Θα πέσει μια μονάδα, όχι μια μονάδα καλή, θα πέσει και δύο μονάδες. 15-14 θα είναι. Όπως βλέπουμε και στη δημοσκόπηση της Interview Political. Της Interview δηλαδή. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει αρχίσει να σταθεροποιείται στο 8%, δεν νομίζω να ανέβει να πέσει, εκτός άμα ενωθεί με τη Νέα Αριστερά που θα το αναφέρω πιο μετά. Το ΚΚΕ, η Πούτσο Σουλαέ, είμαστε μισούμε το ΚΚΕ εμείς εδώ πέρα, αρχίζει, βασικά το δείχνει να έχει μια σιγανή κάθοδο, αλλά δεν νομίζω να πέσει πολύ. Πιστεύω θα είναι, βασικά όπως λέει και ο Βασίλης ο Καρεπίδης, λέει ότι άμα η αποχή είναι μεγάλη, τότε τα ποσοστά, κατεβαίνουν. Άμα η αποχή είναι μεγάλη, τότε τα ποσοστά αυξάνονται. Άμα η αποχή είναι μικρή, τότε τα ποσοστά κατεβαίνουν. Οπότε θα είναι γύρω στο 7 με 9% πιστεύω άμα γίνονται τις εκλογές σήμερα την Κυριακή, αύριο την Κυριακή. Ο Βελόπουλος έχει αρχίσει να σταθεροποιείται στο 9% και έχει φτάσει στη τρίτη θέση. Έχει χάσει μισή μονάδα από τις ευρωεκλογές, αλλά έχει πάρει σχεδόν 5 μονάδες. Θα είναι ένα από τα πιο ωφελημένα κόμματα στις επόμενες εκλογές, άμα γίνουν κάποια στιγμή σύντομα. Η Νέα Αριστερά δεν τα βλέπω καλά για εκείνους. Πιστεύω ότι άμα δεν κάνουν καμία σωστή δουλειά, όχι καμία σωστή δουλειά, θα πάνε άχρηστα άμα γίνουν εκλογές. Πιστεύω άμα γίνουν εκλογές θα πάρουν κάτω από 1,5%, μήπως κάτω από 1%. Γιατί και οι βουλευτές της Θράκης, οι μουσουλμάνοι, βασικά μόνο αυτοί μπορούν να τους να πάρουν ένα σχετικά υψηλό ποσοστό και να το ρισκάρουν όπως ρισκάρουν με το να στηρίξουν τη Δημοκρατική Συμμαχία της Ντόρα Μπακογιάννη, οι μουσουλμάνοι της Θράκης, δηλαδή το Κιέβ, και πήρε ψηλό ποσοστό στη Ροδόπη και στη Ξάνθη. Εδώ πέρα ας πούμε η Νέα Αριστερά, άμα τους στηρίξει η μουσουλμάνη της Θράκης θα πάρουν ένα 2% ή 1,5%, αλλά κατά τα άλλα άμα δεν τους στηρίξουν θα είναι κάτω από 1%, που πιστεύω άμα δεν ενωθούν με το ΣΥΡΙΖΑ θα πάρουν σίγουρα κάτω από 1%, οπότε θα πρέπει να ενωθούν με το ΣΥΡΙΖΑ και πιστεύω ότι άμα ενωθούν με το ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ θα χάσει κυρίως, θα χάσει προς αυτό που ήθελα να αναφέρω, το Κασελάκη, το κόμμα Κασελάκη, το κόμμα Κίνημα Δημοκρατίας, που έχει αρχίσει να πέφτει, αλλά άμα η Νέα Αριστερά ενωθεί στο ΣΥΡΙΖΑ, ο ΣΥΡΙΖΑ θα αυξηθεί σε βουλευτές, θα πάρει 11 βουλευτές, αλλά θα χάσει
περίπου 4-5 βουλευτές και θα πάνε στο Κασελάκι. Όχι 4-5, 2-3 βουλευτές που θα πάνε στο Κασελάκι, γιατί έχουν πολύ να εξορτοποιηθεί, απλά δεν έχουν πάει ακόμα στο Κασελάκι. Θα φύγουν άλλοι 2-3 βουλευτές και ο ΣΥΡΙΖΑ θα έχει μια μικρή τάση ανόδου, αν και θα είναι στα πρόθυρα να πέσει, θα είναι σε 8%. Και ο Κασελάκης που δείχνει εδώ ότι πέφτει, δεν έχω να σχολιάσει κάτι, όντως θα αρχίσει να πέφτει ακόμα κι άλλο. Θα κινηθεί στο 2,5 με 3,5% στις επόμενες εκλογές. Το κόμμα ανήκει, θα πω κάτι για το κόμμα ανήκει. Το κόμμα ανήκει γενικώς το υποεκτιμάνε. Αυτό δείχνεται ότι είναι 1,5 μονάδα κάτω από τις ευρωεκλογές και 1 μονάδα κάτω από τις εκλογές. Άμα δούμε γενικώς στο κόμμα ανήκει πριν τις ευρωεκλογές, κάποιες εταιρείες, θυμάμαι το έβλεπα τότε, μια εταιρεία είχε δώσει 2,9%, αν δεν κάνω λάθος. Κάποιες τότε δίνουν πιο ψηλά ποσοστά, βεβαίως. Αλλά να, εδώ η MRB της είχε δώσει 2,9% ένα μήνα πριν τις εκλογές. Οπότε πιστεύω ότι άμα γίνει εκλογές θα συσπηρωθούν και θα ανέβουν κι άλλο. Δεν νομίζω να φτάσουν ξανά στο 4%, αλλά θα είναι γύρω στο 3,5%. Πιστεύω θα μπουν στη Βουλή άμα δεν αυξηθεί το όριο της εισόδου της Βουλής. Η πλεύση ελευθερίας της ζωής Κωνσταντοπούλου, που ούτε και αυτή την πάω, δεν μου αρέσει καθόλου αυτή, έχει μια μεγάλη άνοδο τελευταία, θα ανεβεί γύρω στο 6% και μια δημοσκόπηση της Real Polls που θα την κάνω σε άλλο βίντεο, τη δείχνει στο 10%. Και πιστεύω ότι γίνεται αυτό για τα τέμπη. Τώρα για το Φεβρουάριο θα είναι γύρω στο 7 με 8% στην αναγωγή και μετά θα πέσει πάλι στο 3%, 4%, αλλά θα ξανανεβεί του χρόνου στα τέμπη, όταν γίνει και το χρόνο το 26 στα τέμπη, θα ανεβεί και τότε και μετά θα ξαναπέσει και το καταξής. Άμα γίνουν εκλογές κοντά στα τέμπη, τότε θα ανέβει κι άλλο. Άμα γίνουν εκλογές μακριά από το τέμπη, δηλαδή κάπου το καλοκαίρι ή το φθινόπωρο, τότε η Κωνσταντοπούλου θα χάσει. Που τη δίνει σε άνοδο, ναι, εντάξει, το βλέπω αυτό. Ο Βαρουφάκης τώρα. Ο Βαρουφάκης είναι μια ωραία περίπτωση να συζητάς σαν κόμμα. Γιατί το ΜΕΡΑ25 δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι και στη Γερμανία και στην Ιταλία και στη Σουηδία το κόμμα αυτό. Και είναι μια ωραία περίπτωση. Είναι, ας πούμε, μια ελευθεριακή μαρξιστική οικονομική πολιτική συνδεδεμένο με πράσινη ανάπτυξη και ούτω καθεξής. Θα μου άρεσε να έβλεπα το Βαρουφάκη πιο πολύ να τον έβλεπα στο Ευρωκοινοβούλιο παρά στο Εθνικό Κοινοβούλιο, γιατί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα ήταν, δεν ξέρω πώς είναι το Volt και οι Πειρατές που είναι ένα πανευρωπαϊκό κόμμα. Υπάρχει το ΜΕΡΑ25 που είναι πανευρωπαϊκό κόμμα που είναι σε πολλές λιγότερες, δεν είναι σε πολύ λιγότερες μέλη σε χώρα. Γαμώτο! Είναι πολύ λιγότερο μέλη σε χώρα. Οπότε το θεωρώ καλή περίπτωση. Τώρα δίνει στο 3%, αλλά άμα γίνει εκλογές πάλι 2,5 θα πάρει, μπορεί να πάρει 2,7, τέλος πάντων. Ναι, είναι σε μισή μονάδα, άξι, ναι. Και η Λατινοπούλη Φωνή Λογικής, που η Φωνή Λογικής έχει μια ωραία ομάδα που είχε βγει η Φωνή Λογικής στη Νέα Δημοκρατία, μετά είχε πάει στο Τζίμερο και το Φάιλο Κρανιώτη στην Εθνική Δημιουργία και είχαν πάει μαζί με τον κύριο Μπογδάνο και μετά άρχισε η Λατινοπούλη, τσακώθηκε με τον Μπογδάνο και άρχισε να φτιάχνει δικό της κόμμα. Την έδειχα στην αρχή δεν είχα κάνει δημοσκοπήσεις και πήρε μισό της εκατό, μετά ανέβηκε και πήγε στην Ευρωβουλή. Τώρα πιστεύω άμα στις δημοσκοπήσεις του Φεβρουαρίου θα είναι πάνω από 7% στην αναγωγή, αλλά άμα γίνουν εκλογές θα πέσει κι άλλο τα πόστα, θα πάρει πάνω από 5%, αλλά είναι και το θέμα του κόμμα Σαμαρά, που λογικά αργά ή γρήγορα θα κάνουν συμμαχία αυτοί οι δύο, που το κόμμα Σαμαρά άμα γίνει, που θα το σχολιάσουμε εδώ, θα μας το σχολιάσουμε, θα πέσουν λίγο τα ποσοστά για 1-2 μονάδες, αλλά ο Σαμαράς δεν έχει κάποια ουσιαστική δύναμη, ήταν πρώην πρωθυπουργός, αλλά είναι τους πιο μισητούς πρωθυπουργός. Και εδώ πέρα τη δείχνει να έχει αυξήσει το ποσοστά της για περίπου 3,5 μονάδες με τις ευρωεκλογές και για 6 μονάδες με τις εκλογές, και αυτή θα είναι το πιο κερδισμένο κόμμα στις εκλογές. Και τώρα θα ήθελα να δω ένα account
το Greece Elects, που είναι σαν ένα parody account του Europe Elects, που εδώ δείχνει πόσο πιστεύει θα πάρουν κάθε κόμμα. Κάθε κόμμα, όχι πόσο πιστεύει, με την αναγωγή και όλα αυτά, πώς θα είναι οι έδρες στο κομμάτι του στη Βουλή. Και εκεί δείχνει, ας πούμε, η Λατινοπούλ θα είναι γύρω στις 20 έδρες, θα μην γίνουν τις εκλογές αυτή και εκεί, η Κωνσταντινούπολης 19, ο Βελόπουλος στις 30, περίπου 30, ναι, γύρω στις 30, το ΚΚΟ επίσης, το Πασόκ σε 50 έδρες και το ΣΥΡΙΖΑ στις 20 έδρες και ο Κασέλακης μια μπαίνει και μια δεν βγαίνει, γύρω στις 10 έδρες θα είναι. Αυτά για αυτό το βίντεο, είναι ένα τεστ βίντεο που ελπίζω να το πάει καλά. Γεια σας.